Καλημέρα. Βρισκόμαστε στο καταφύγιο Κρεβάτια. Είναι η βόρεια πλευρά του Ολύμπου. Είναι 6 ώρα το πρωί. Εγώ με τον φίλο μου τον Αντρέα ετοιμάζεται. Είναι κλειστό το καταφύγιο. Σε λίγο θα ξεκινήσουμε την ανάβασή μας προς το οροπέδιο. Είναι εκεί πάνω κάπου. Έχουμε ξεκινήσει ήδη την ανάβασή μας. Είμαστε εδώ στα πρώτα απότομα. Σφίξαν οι κόλλοι που λέει και ο συνορυβάτης Σωτήρης Σκεύης από το νέος Ηλιούπολης. Έχουμε φτάσει στο πρώτο παταράκι. Η θέα είναι δάκρυ. Αρχίζει ξημερώνει, ο ήλιος σηκώθηκε. Πάνω βλέπουμε Μπαρμπαλά. Είναι εκεί πάνω η νύχη. Κορυφή Μπαρμπαλά. Από ποιο μας ανέβαινε. Αυτό, εντάξει, κομπλέ. Ανεβαίνουμε το Παλαιομονάστηρο. Θα κάνουμε εδώ μια στάση για λίγο νερό και λίγο φαΐ. Πίσω μας βλέπουμε κάνουν την εμφάνισή τους στα πρώτα σύννεφα. Δεν υπάρχει πρόβλημα. Δεν δείχνει βροχές για σήμερα. Η διαδρομή που έχουμε ακολουθήσει είναι από εκεί, Μπαρμπαλά. Και συνεχίζουμε για πάνω. Φτάσαμε και Παλαιομονάστηρο. Κόψει Ναούμ, Ξερολάκι. Το μονοπάτι που θα ακολουθήσουμε είναι από εδώ αριστερά και όλη τη ράχη μέχρι πάνω. Αρχίζουν να έρχονται τα σύννεφα. Ανεβαίνουμε τον Μπαρμπαλά. Ανδρέας μαχητής. Αρχίζει, δείχνει τα δόντια ο Μπαρμπαλάς. Βρισκόμαστε στα τελευταία χιλιόμετρα της διαδρομής. Ξεκινάει σιγά. Μπροστά μας είναι η μικρή Τούμπα. Ξεκινάει σιγά σιγά η Σάρα. Πρέπει να φτάσουμε πάνω. Κάνα 400 μέτρα υψομετρικά ακόμα. 1000 μέτρα ακόμα μας χωρίζουν.
άλλος ανεβαίνει. Μια χιονούρα στο βάθος και άλλη μία εκεί πάνω. Μόλις έφτασα πάνω από Μπαρμπαλά, και ο Ανδρέας είναι λίγα μέτρα παρακάτω, έρχεται, ανεβαίνει. Άντε ρε Ανδρέα!